Καλησπέρα φίλοι του καναλιού. Έχουμε καιρό να μιλήσουμε εδώ στο κανάλι. Από το καλοκαίρι, εν τω μεταξύ λόγω πτώσης του τρόμου που έχει στη θάλασσα και να κάνουμε αυτά συμβαίνουν. Τέλος πάντων, είμαι στην Αλεξάνδρεια Μαθίας. Εδώ που στολίσαμε το δέντρο στην Αλεξάνδρεια. Ένα φανταστικό δεντράκι, πολύ ωραίο. Να το επισκεφτείτε εδώ στην Αλεξάνδρεια να δείτε το ωραίο τοπίο που έχουμε στήσει εδώ τα παλικάρια. Πολύ ωραίο τοπίο. Και έχουν και ορισμένα παιχνίδια για τα παιδάκια με διάφορες δραστηριότητες κτλ. Παιχνιδάκια, πολλά και διάφορα. Μπορείτε να το επισκεφτείτε να δείτε το δεντράκι, το όμορφο και το ωραίο. Χριστουγεννιάτικα εδώ, στημένα ωραία για τα παιδάκια. Είδα με τον drone να κάνω ένα ωραίο βιντεάκι βασικά, όχι πολύ ψηλά, 20 με 30 μέτρα, για να δείτε από ψηλά πώς το έχουν στημένο εδώ το όλο σύστημα. Αυτά τα λίγα είχα να σας πω, θα μιλήσουμε ξανά, δεν θα καθούμε βασικά. Οκ, στο καμπανάκι δεξιά, κλιν και τα λέμε. Φιλιά! Πάμε τον drone τώρα για να δείτε λίγο από ψηλά πώς είναι όλη η φάση. Τα λέμε, για πολλά.